Ένα βίντεο 5 λεπτών μου άλλαξε τον τρόπο που βλέπω σχεδόν τα πάντα. Τις τελευταίες μέρες βλέπω αρκετά Casey Neistat. Και σε ένα από τα βίντεο του τον άκουσα να μιλάει για έναν άνθρωπο που τον επηρέασε πολύ, τον Tom Sachs. Δεν είχα ξανακούσει το όνομα του, οπότε άρχισα να ψάχνω ποιος είναι. Και κάπου εκεί έπεσα πάνω σε μια ιδέα που λέγεται DIY. Do it yourself. Στην αρχή δεν της έδωσα ιδιαίτερη σημασία, αλλά όσο έβλεπα περισσότερα βίντεο, τόσο περισσότερο έμενε στο μυαλό μου. Και μετά κατάλαβα γιατί. Γιατί πολλές φορές στη ζωή μου περιμένω. Περιμένω να έχω καλύτερο εξοπλισμό, περιμένω να νιώσω πιο έτοιμος, περιμένω την τέλεια στιγμή για να ξεκινήσω. Και η αλήθεια είναι ότι αυτή η στιγμή μάλλον δεν έρχεται ποτέ. Αυτό που κατάλαβα από όλη αυτή τη φιλοσοφία είναι κάτι πολύ απλό. Να ξεκινάς με αυτά που έχεις και να βρίσκεις τον τρόπο να το κάνεις να δουλέψει. Και ίσως αυτός είναι ο λόγος που αυτή η ιδέα μου κόλλησε τόσο πολύ. Γιατί αυτό ακριβώς προσπαθώ να κάνω και εγώ τώρα. Δεν ξέρω ακόμα ακριβώς τι κάνω, αλλά ξεκινάω με αυτά που έχω και βλέπουμε που θα με βγάλει.